κάνω αυτό. Όχι, έτσι δεν πρέπει να γίνουν, γιατί αυτό θα το πάμε στον Κύριο. Και θέλει όλη τη λεπτομέρεια και όλη την καθαρότητα. Έτσι, δεν το κάνουμε γιατί να το κάνουμε έτσι. Έτσι, θα το δώσουμε όμως έτσι, γιατί πρέπει να είναι για τον Χριστό μας πολύ ωραίο. Είστε σίγουροι? Έτσι. Και θα το σκεπάσουμε έτσι και μένουμε. 22. Θα το σκεπάσουμε έτσι, άλλη μια κουβέντα. Είναι δύσκολο. Και 3 ώρες το αφήνουμε. 3 και 4 και το χειμώνα και 5. Και να σας πω και κάτι άλλο. Κράτησε το σκεπασμένο γιατί θα το ψήσει. Έχω πάει σε ακριτικά νησιά. Εκεί δεν είχαν ιδέα. Μέσα σε όλα αυτά, βρέθηκε μία δασκάλα η οποία είπε, εγώ θα το μάθω. Και αυτό θα κάνετε κι εσείς τώρα. Δεν θα πείτε γιατί να μην το μάθω. Κάντε τώρα. Βάλτε μέσα εδώ. Λοιπόν. Ναι. Στα ακριτικά νησιά είναι πολύ καλοί οι άνθρωποι, πολύ πιστοί, αλλά δεν έχουν κάποια πράγματα και δυνατότητες που έχουμε εμείς. Εδώ. Μία δασκάλα όμως είπε, μόλις το είδε, εγώ θα το κάνω. Αυτό. Θα το κάνω. Ξεκίνησε και το έκανε. 1, 2, 3. Ευτυχώς έχουμε αυτά που το Viber. Το έστελνε. Κοιτάξτε χάλια. Άστο, μια χαρά είναι, λέω. Μια χαρά είναι. Σήμερα είναι η μόνη στο νησί που ο ιερέας λέει, εάν δεν με φέρεις εσύ, δεν θα πάρω το άλλο. Έτσι. Πώς έμαθε, δασκάλα είναι, απασχολεί και τώρα είναι έγκυος, γεννάει. Και ο ζήλος της την έκανε στο Καστελόνι στο συγκεκριμένο. Έτσι. Γι' αυτό τώρα την άλλη Κυριακή θα συναντηθούμε στον Εσπερινό και θα δούμε πόσα πρόσφατα θα φέρουμε στο Πάτερ. Θα του δώσουμε χαρά. Το ύψος του ταψιού είναι συγκεκριμένο. Το ύψος γιατί δεν έχει συγκεκριμένο μέγεθος. Αν το δεις, το πιο βαθύ είναι... Είναι μεγάλο το δικό σας. Αυτά είναι παλιά, ήταν για άλλα.